είναι ένα καρποφόρο δέντρο που ευδοκιμεί στα περισσότερα μέρη της χώρας μας και πολύ συχνά το συναντάμε και στους κήπους μας. Αυτό που χρειάζεται να προσέξουμε στην καλλιέργεια της λεμονιάς είναι τα κλαδέματά της να γίνονται τις κατάλληλες εποχές, καθώς επίσης και μια υποτυπώδης λίπανση που θα χρειαστεί 1 με 2 φορές το χρόνο. Το κλάδεμα παραγωγής σε ένα δέντρο λεμονιάς όπως είναι αυτό, σε ένα τέτοιο μέγεθος, θα πρέπει να γίνεται στο διάστημα που μεσολαβεί μεταξύ της συγκομιδής των καρπών και της επόμενης ανθοφορίας. Αυτό χρονικά συμπίπτει με το τέλος του χειμώνα. Στη λεμονιά φροντίζουμε να μην κάνουμε πολύ αυστηρά κλαδέματα, γιατί αυτό επηρεάζει την παραγωγή του δέντρου. Οπότε όσο το δυνατόν κάνουμε μικρές επεμβάσεις, κυρίως στο εσωτερικό του δέντρου, όπως θα δείξουμε τώρα. Κόβουμε κλαδιά που βγαίνουν μέσα από το δέντρο και μπλέκονται στο εσωτερικό. Αυτό το κάνουμε για να δώσουμε όσο το δυνατό περισσότερο φως και αέρα στο δέντρο. Επίσης, πολύ σημαντικό είναι να αφαιρούμε τα ξερά κλαδιά, όπως αυτά, φροντίζοντας έτσι την υγιεινή του δέντρου. Κάτι ακόμα που φροντίζουμε στο κλάδεμα της λεμονιάς είναι να κρατάμε το ύψος του δέντρου σχετικά χαμηλά, όπως είναι αυτό δηλαδή, έτσι ώστε να διευκολύνεται η συλλογή του καρπού. Μετά από κάθε επέμβαση κλαδέματος είναι πολύ σημαντικό να κάνουμε στο δέντρο μας ένα ψεκασμό με ένα μυκητοκτόνο που περιέχει χαλκό, έτσι ώστε να το προστατεύσουμε από τη μετάδοση μυκητολογικών ασθενειών. Επίσης, στις μεγάλες τομές που θα δημιουργηθούν, είναι επίσης καλό να γίνεται επάλειψη με μια ειδική πάστα που μπορούμε να βρούμε στο εμπόριο για τον ίδιο ακριβώς λόγο.